Εσύ στις 12 του Μάη για να βγεις έξω το πρωί. Άλλαξα τα μαλλιά μου. Άλλαξες τα μαλλιά σου. Κι εγώ που είχα πάντοτε για φως μου τη φωτιά σου, σαν έφυγα από τις μπούκλες σου που στάλαζαν φωτιές, εσκόρπισε το βλέμμα μου στα λαγματιές ξάπτες. Τούτο λέγεται έρωτας. Και με έχει πλημμυρίσει, άγριος και ζηλότυπος, με έχει κατακτήσει. Έρωτας είναι μάτια μου, έρωτας μανιασμένος, όμως χωρίς εγωισμό, μόνο λίγο θλιμμένος. Κάθε σου βλέμμα, αγάπη μου, Ανδρία μου χαρίσει. Πες μου αν την καρδούλα σου καθόλου την αγγίζει. Ο πόνος μου, ο μυστικός, πες μου αν καταλαβαίνει με τι καημό, με τι παλμό σε σένα ανεβαίνει. Το απόψινό το όνειρο δεν το έχω ονειρευτεί. Να σου μιλώ και να μ' ακούς εγώ και εσύ. Είναι πολύ, το ομολογώ, είναι πολύ για μένα. Και τώρα δεν αποζητώ παρά μονάχα ένα. Μόνο το θάνατο ζητώ, Ροξάνα. Να πεθάνω. Φτάνει ένα βράδυ σαν κι αυτό, δεν θέλω παραπάνω. Νιώθω την ώρα που μιλώ πως τρέμεις, ναι, το νιώθω. Τρέμω, κλαίω, σ' αγαπώ, με έχεις τόσο μεθύσει. Αν θέλει τότε ο θάνατος με το καλό ας ορίσει. Γιατί τη μέθη σου αυτή πόλη σε πυρπολεί. Εγώ σου την προκάλεσα και θέλω ένα φιλί.